Καλώς όρισες στο All About Healing, ένα podcast για την ενεργειακή θεραπεία, την πνευματικότητα και την αυτογνωσία που έρχεται να σου ενθυμίσει ότι δεν έχεις απλά ένα σώμα, αλλά είσαι μία ενέργεια, μία ψυχή που βιώνεις μία γήινη εμπειρία. Καλώς ήρθατε στο podcast του All About Healing. Είμαι η Ανδρίνα Φερεντίνου Ερνάντες, ενεργειακή θεραπεύτρια και σήμερα θα μιλήσουμε για τις σχέσεις. Οι σχέσεις μας λοιπόν, στην ουσία μας βοηθούν να εκδηλώσουμε τον εαυτό μας. Τι ακριβώς σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι κάθε σχέση που έχουμε στη ζωή μας, είτε είναι μια φιλική σχέση, είτε είναι μια συντροφική σχέση, είτε είναι η σχέση μας με το παιδί μας, με τους γονείς μας βοηθούν να εκδηλώσουμε τον εαυτό μας. Μας βοηθούν δηλαδή να εκδηλώσουμε, να εκφράσουμε, να βγάλουμε προς τα έξω όλα αυτά που έχουμε μέσα μας. Και πάρα πολλές φορές αυτά που εκδηλώνουμε στις σχέσεις μας δεν είναι πάντα θετικά. Πολλές φορές μέσα στη σχέση μας εκδηλώνουμε το τραύμα μας, πολλές φορές μέσα στη σχέση μας εκδηλώνουμε την έλλειψη που υπάρχει μέσα μας και ουσιαστικά αυτή η έλλειψη, αυτό το τραύμα είναι που κινεί ουσιαστικά και τα νήματα και δημιουργεί όλες εκείνες τις αρνητικές καταστάσεις ή τα βιώματα που μπορεί να βιώσουμε μέσα σε μία σχέση με έναν άλλον άνθρωπο. Σήμερα βέβαια θα μιλήσουμε λίγο πιο συγκεκριμένα για τις συντροφικές σχέσεις και πώς ουσιαστικά επιλέγουμε τους συντρόφους μας με βάση το υποσυνείδητό μας, δηλαδή με βάση τις περιοριστικές πεποιθήσεις που έχουμε μέσα μας, με βάση το τραύμα μας, με βάση τα βιώματα που έχουμε από παιδιά, μέσα από όλα όσα είδαμε, μέσα από όλα όσα ζήσαμε στο σπίτι μας, με τους γονείς μας, όλα εκείνα που ουσιαστικά πιστέψαμε μέσα από όσα είδαμε εκείνους να κάνουν, πώς τελικά όλα αυτά έχουν εισχωρήσει μέσα μας με έναν τρόπο και τελικά έχουν γίνει εκείνη η βάση μέσα από την οποία σήμερα ως ενήλικες επιλέγουμε τις συντροφικές μας σχέσεις. Αρχικά, να πούμε ότι όλοι μας ανεξαιρέτως ως ψυχές εμπεριέχουμε μέσα μας την αρσενική και τη θηλυκή ενέργεια. Η αρσενική μας ενέργεια αναπαρίσταται ουσιαστικά από την δεξιά μας πλευρά και η θηλυκή από την αριστερή μας πλευρά. Και η κάθε ενέργεια, η κάθε πλευρά, ας το πούμε πολύ απλά, εμπεριέχει μέσα της κάποιες ποιότητες. Ποιες είναι λοιπόν αυτές οι ποιότητες? Πάμε να τα πάρουμε λίγο από την αρχή για να γίνουν και πιο κατανοητά. Η αρσενική ενέργεια στην υγιή της μορφή εκδηλώνεται μέσα από την δύναμη, το θάρρος, τη σιγουριά, την βεβαιότητα, τη σταθερότητα, την ασφάλεια, την αποφασιστικότητα, τη λογική, την πειθαρχία. Από την άλλη, η θηλυκή ενέργεια περιέχει μέσα της εκείνες τις ποιότητες που έχουν να κάνουν με την δημιουργία, έχουν να κάνουν με τη ροή, με το άφημα, έχουν να κάνουν με τη χαρά, τη σεξουαλικότητα, την απόλαυση, την αγάπη, την κατανόηση και την αποδοχή. Έτσι λοιπόν αυτές οι δύο πλευρές, αυτές οι δύο ενέργειες όταν λειτουργούν ως ένα δημιουργούν και θαύματα στην εξωτερική μας πραγματικότητα. Ουσιαστικά λειτουργούν μέσα από την συνοχή, λειτουργούν μέσα από την ενότητα και έτσι μέσα στις σχέσεις μας όταν αυτές οι δύο είναι μέσα μας εξισορροπημένες μπορούν να δημιουργήσουν υπέροχες σχέσεις. Όταν όμως μέσα μας υπάρχει κάποιο τραύμα, κάποια περιοριστική πεποίθηση σε σχέση με την αρσενική ενέργεια, την οποία στη ζωή μας ουσιαστικά αναπαριστά ο πατέρας, η φιγούρα του πατέρα, η πατρική φιγούρα, δημιουργούνται προβλήματα και σε σχέσεις μας με το αρσενικό, με τα αρσενικά της ζωής μας. Είτε αυτός είναι ο σύντροφός μας, είτε είναι ο γιος μας, είτε είναι ένας εργοδότης μας ή ένας φίλος μας. Όταν αντίστοιχα έχουμε μέσα μας περιοριστικές πεποιθήσεις, τραύματα δηλαδή, αρνητικές μνήμες, βιώματα σε σχέση με την θηλυκή ενέργεια η οποία αναπαρίσταται από την μητέρα μας, έχουμε μπλοκαρίσματα και δυσκολίες στη σχέση μας με τον εαυτό μας αν είμαστε γυναίκα, στη σχέση μας με άλλες γυναίκες, στη σχέση μας με φίλες, στη σχέση μας με κόρες, αλλά και αντίστοιχα με τις ποιότητες που ουσιαστικά εκδηλώνει η κάθε ενέργεια. Αν για παράδειγμα είμαι γυναίκα και έχω θέματα με την θηλυκή μου ενέργεια, αυτό σημαίνει ότι ως γυναίκα δεν θα μου επιτρέπω εύκολα να λάβω, δεν θα επιτρέπω εύκολα στον εαυτό μου να απολαύσει, να χαλαρώσει, να μαλακώσει και να ζήσει τη ζωή μέσα από τη χαρά και τη δημιουργία. Αντίστοιχα λοιπόν αν είμαι άντρας και έχω κάποια μπλοκαρίσματα με την αρσενική μου πλευρά, μπορεί να είμαι είτε πολύ άκαμπτος με τον εαυτό μου, πολύ σκληρός ή αυστηρός, ή αντίστοιχα μπορεί να νιώθω πολύ αδύναμος, γιατί μέσα μου η αρσενική μου ενέργεια είναι ουσιαστικά στραγγιγμένη, είναι απούσα.
Πάμε λοιπόν να δούμε τι γίνεται τώρα με τις συντροφικές μας σχέσεις. Όταν λοιπόν ως παιδιά έχουμε μεγαλώσει μέσα σε ένα σπίτι, όπου μπορεί να μην είδαμε τους γονείς μας να είναι ενωμένοι, μπορεί να τους είδαμε να είναι διαχωρισμένοι, να βιώνουν αντιπαραθέσεις, να έχουν προβλήματα μεταξύ τους, να υπάρχουν τσακωμοί, να υπάρχει κακοποίηση, να υπάρχει υποτίμηση, ακύρωση ο ένας προς τον άλλον, τότε μέσα μας ουσιαστικά δημιουργείται και ένας διαχωρισμός ανάμεσα στο αρσενικό και το θηλυκό. Και ουσιαστικά πάντα κάποιο υπερισχύει. Υπάρχουν πάρα πολλές σχέσεις μέσα στις οποίες δεν υπάρχει ουσιαστική ισορροπία και πολλές φορές ένας από τους δύο συντρόφους παίρνει το ρόλο του άλλου. Πολλές φορές η γυναίκα γίνεται πιο αρσενική ή ο άντρας είναι λίγο πιο θηλυπρεπής, είναι περισσότερο στη δύναμή της η γυναίκα και ο άντρας είναι εκείνος που ακολουθεί, ενώ στην πραγματικότητα χρειάζεται να είναι το αντίθετο. Εννοείται πως δεν λέμε ότι μια γυναίκα θέλουμε να είναι αδύναμη επειδή η δύναμη είναι ποιότητα αντρική, όχι. Είπαμε ότι και οι δύο ενέργειες, και η αρσενική και η θηλυκή, και οι ποιότητες τους εμπεριέχονται μέσα σε όλους μας. Η κάθε στιγμή όμως μας προσκαλεί να εκδηλώσουμε κάποιες από αυτές τις ποιότητες. Όταν θα πάω να σχετιστώ με το παιδί μου, μπορεί να χρειαστεί κάποιες φορές να εκδηλώσω την πειθαρχία, μπορεί να θέλω να εκδηλώσω τη σιγουριά και το δυναμισμό. Άλλες φορές όμως μπορεί να χρειάζεται να εκδηλώσω περισσότερο την θηλυκή μου ενέργεια που είναι η αγάπη και η αποδοχή. Η κάθε στιγμή λοιπόν μας προσκαλεί να εκδηλώσουμε κάποιες από όλες αυτές τις ποιότητες του αρσενικού και του θηλυκού που όλοι μας εμπεριέχουμε. Όταν λοιπόν στην ενήλικη ζωή μας μπορεί να βιώνουμε δυσκολίες και προβλήματα μέσα στις συντροφικές μας σχέσεις, αυτά τα προβλήματα και αυτές οι δυσκολίες έχουν τη ρίζα τους κάπου στις περιοριστικές μας πεποιθήσεις σε σχέση με το αρσενικό και το θηλυκό. Και εννοείται πως είπαμε πολλά πράγματα σε σχέση με τις πεποιθήσεις και στο προηγούμενο επεισόδιο, και φυσικά όλα όσα πιστεύουμε για το αρσενικό, για τους άνδρες, όσα σκεφτόμαστε, εννοείται πως παίρνουν μορφή και στις σχέσεις μας. Άρα λοιπόν, αν εγώ είμαι γυναίκα και μέσα μου έχω πεποιθήσεις και πιστεύω, και μάλιστα αυτά τα λέω κιόλας, δηλαδή τα εκφράζω μέσα από το λόγο μου, σε κουβέντες με τις φίλες μου, σε συζητήσεις, και πιστεύω ότι οι άντρες είναι άχρηστοι, ότι οι άντρες απατούν, ότι δεν είναι ικανοί για τίποτα, μαντέψτε τι θα υλοποιήσω μετά σε συντροφικό επίπεδο. Αν εγώ όλα αυτά λοιπόν τα εκδηλώνω από μέσα μου και τα πιστεύω, πώς είναι δυνατόν να δημιουργήσω χώρο για να προσελκύσω στη ζωή μου ένα αρσενικό το οποίο θα είναι στη δύναμή του, το οποίο θα νιώθει σίγουρο για τον εαυτό του και που φυσικά θα είναι εκεί για να με εκτιμήσει? Δεν μπορεί αυτό να γίνει, γιατί εγώ μέσα μου στην ουσία υποτιμώ την αρσενική αρχή, την αρσενική ενέργεια. Και φυσικά εκεί θα προσελκύσω πιθανόν άντρες που θα μου επιβεβαιώσουν ότι όντως είναι άχρηστοι, ότι όντως είναι άπιστοι και ότι όντως δεν είναι καλοί για τίποτα. Γιατί οι πεποιθήσεις έχουν μία δουλειά. Και η δουλειά τους είναι να επιβεβαιώνονται, και γι' αυτό το λόγο όλα όσα πιστεύω τελικά παίρνουν μορφή και έξω με μαθηματική ακρίβεια. Άρα λοιπόν χρειάζεται να μπούμε πάλι σε μια αυτοπαρατήρηση και να δούμε ποιες είναι οι πεποιθήσεις που έχουμε, που διατηρούμε μέσα μας σε σχέση με το αρσενικό και το θηλυκό. Και για να γίνει αυτό χρειάζεται να πάμε πίσω στο παρελθόν και να δούμε ποιες είναι οι εικόνες αλλά και τα συμπεράσματα που τελικά εμείς βγάλαμε για το αρσενικό, στρέφοντας την προσοχή μας στον πατέρα μας. Αν είχαμε έναν πατέρα ο οποίος μπορεί να βρισκόταν στο σπίτι, μπορεί να είχαμε επαφή μαζί του, αλλά στην ουσία ήταν συναισθηματικά απόν, ή μπορεί να ήταν στο χώρο και τελικά να μην ενδιαφερόταν, ή μπορεί να ήταν εκεί αλλά να μην ήταν 100% εκεί και να νιώθαμε ότι δεν υπάρχει ουσιαστική σύνδεση, συναισθηματική σύνδεση, τότε είναι σαν να έχουμε μέσα μας μια πεποίθηση η οποία λέει ότι το αρσενικό δεν είναι εδώ για μένα. Άρα ως γυναίκα είμαι μόνη. Και γιατί δεν είναι εδώ για μένα? Γιατί τελικά δεν ενδιαφέρεται. Και γιατί δεν ενδιαφέρεται? Γιατί ίσως εγώ τελικά να μην είμαι αρκετά σημαντική για εκείνο. Άρα κάπου μέσα μας ως γυναίκες είναι εκεί πιθανόν να νιώθουμε ότι είμαστε ανεπαρκείς, ότι δεν αξίζουμε αρκετά, και έτσι το αρσενικό τελικά να φεύγει από εμάς. Γιατί εμείς δεν είμαστε άξιες. Όλα αυτά εννοείται, καθώς τα ακούτε, είναι πολύ πιθανό να κλωτσίσουν μέσα σας και να πείτε ότι όχι, εγώ δεν νιώθω έτσι. Όμως η αλήθεια είναι ότι όλα αυτά βρίσκονται σε υποσυνείδητο επίπεδο και χρειάζεται να μπούμε λίγο προς τα μέσα για να μπορέσουμε πραγματικά να αναγνωρίσουμε τι είναι αυτό που πραγματικά πιστεύουμε. Γι' αυτό το λόγο και όταν κάνουμε ενεργειακή θεραπεία έχουμε πάντα τα μάτια κλειστά και βρισκόμαστε σε μια πιο εσωτερική εστίαση με την καθοδήγηση του θεραπευτή, για να μπορέσουμε ουσιαστικά να δώσουμε και εκείνες τις κατάλληλες απαντήσεις που θα μας οδηγήσει ο θεραπευτής να δώσουμε μέσα από την δική του καθοδήγηση, μέσα από όλα αυτά που θα δούμε, έχοντας όμως τα μάτια κλειστά. Όσο έχουμε τα μάτια ανοιχτά σε μια θεραπεία, η εστίασή μας είναι στραμμένη στο έξω και εκεί οι απαντήσεις που δίνουμε πολλές φορές είναι νοητικές. Άρα λοιπόν,
Σε προσκαλώ να πάρεις κοντά σου ένα τετράδιο καθώς ακούς αυτό το podcast και αν θέλεις, καθώς θα το ολοκληρώσεις ή καθώς το ακούς, να ξεκινήσεις να σημειώνεις λοιπόν ποιες είναι εκείνες οι πεποιθήσεις, ποια είναι εκείνα τα πιστεύω που εσύ διατηρείς για την αρσενική αρχή. Για να γίνει αυτό λοιπόν χρειάζεται να πας πίσω στη σχέση σου με τον πατέρα σου. Και πώς μπορούμε να αναγνωρίσουμε τελικά ποια είναι τα πιστεύω μας σε σχέση με το αρσενικό, όταν καθώς στρέψουμε το βλέμμα μας, τη μνήμη μας στον πατέρα μας, χρειάζεται να δούμε τι πατέρα είχαμε εμείς μέσα στο σπίτι μας, πώς ήταν η σχέση του μαζί μας. Ήταν εκεί για εμάς πραγματικά, ενδιαφερόταν, μας έδειχνε ότι είμαστε σημαντικοί, επικοινωνούσε με τη μητέρα μας, την εκτιμούσε, υπήρχε σύνδεση και επικοινωνία μεταξύ τους, υπήρχε αγάπη, υπήρχε έρωτας, υπήρχε εκδήλωση συναισθημάτων. Γιατί πολλές φορές, προσέξτε, μπορεί εμείς να είχαμε έναν πατέρα ο οποίος να ήταν πάρα πολύ δοτικός, να ήταν πολύ εκεί για εμάς, τέλεια, όμως μπορεί να μην ήταν καθόλου εκεί για τη μητέρα μας. Άρα λοιπόν δεν έχει σημασία αν ήταν εκεί για εμάς, αν εμείς είδαμε τον πατέρα να απουσιάζει από τη σχέση του με τη μητέρα μας και είδαμε ουσιαστικά ένα ζευγάρι το οποίο ήταν διαχωρισμένο, είναι πάρα πολύ πιθανόν μέσα μας να δημιουργηθεί η πεποίθηση καθώς μεγαλώνουμε ότι το αρσενικό δεν είναι εκεί για εμένα. Έτσι λοιπόν χρειάζεται να πάμε και να δούμε τι είναι αυτό που πιστεύουμε για τον πατέρα μας, τι είναι αυτό που τον είδαμε να κάνει, ποιες πρακτικές, ποιες επιλογές. Πολλές φορές μπορεί να μεγαλώνουμε μέσα σε οικογένειες όπου ο πατέρας να ήταν άβουλος, να ήταν αδύναμος, τον κύριο λόγο να τον είχε η μητέρα. Ο πατέρας να ήταν εκεί για τα βασικά, να προσέφερε ίσως τα χρήματα στο σπίτι, να δούλευε, να απουσίαζε αρκετά, αλλά τον κύριο λόγο και τα ενία της οικογένειας να τα είχε η μητέρα. Σε αυτή την περίπτωση αυτό τι ακριβώς σημαίνει? Σημαίνει ότι η μητέρα μας ήταν περισσότερο στην αρσενική της ενέργεια, είχε δηλαδή εκείνη τα ενία, είχε εκείνη τη δύναμη, είχε εκείνη το κουμάντο, και ουσιαστικά ο πατέρας ήταν αυτός ο επισκέπτης που ερχόταν μόνο για να φέρει τα χρήματα και όλα τα προς το ζήν, αλλά στην ουσία δεν ήταν εκεί για να παρέχει, να προσφέρει με την παρουσία του την αίσθηση της σταθερότητας, της ασφάλειας και της σιγουριάς που ένα παιδί χρειάζεται να νιώθει. Γιατί ένα παιδί καθώς μεγαλώνει λαμβάνει όλα αυτά τα συναισθήματα όχι μέσα από τα υλικά αγαθά, αλλά μέσα από την παρουσία του πατέρα, μέσα από την παρουσία της μητέρας, μέσα από τον τρόπο με τον οποίο αυτοί οι άνθρωποι στέκονται δίπλα τους, στέκονται στο περιβάλλον αυτό. Άρα λοιπόν, αν ο πατέρας απουσίαζε, αυτό σημαίνει ότι μέσα μας είναι σαν να νιώθουμε ότι απουσιάζει η αρσενική αρχή, η αρσενική ενέργεια. Τι σημαίνει ακριβώς αυτό? Όταν λοιπόν ο πατέρας είναι απόν, μέσα μας με έναν τρόπο νιώθουμε αστάθεια, έλλειψη σιγουριάς, ανασφάλεια, πιθανόν να έχουμε φοβίες, πιθανόν να νιώθουμε ότι δεν υπάρχει σταθερότητα και βεβαιότητα στη ζωή μας και εκεί τελικά επειδή δεν νιώθουμε αυτή τη σταθερότητα μέσα μας και τη σιγουριά, είναι πιθανόν ως γυναίκες να γινόμαστε πιο αρσενικές και μέσα στη ζωή μας να υλοποιούμε και να βιώνουμε καταστάσεις οι οποίες τελικά μας οθούν να μπούμε πολύ στο δυναμισμό, να κατακτήσουμε, να διεκδικήσουμε και ουσιαστικά να βιώσουμε δύσκολες καταστάσεις μέσα από τις οποίες θα βρούμε τη δύναμή μας. Θυμηθείτε όμως ότι η δύναμη είναι μια ποιότητα της αρσενικής ενέργειας, οπότε και γι' αυτό μπαίνουμε περισσότερο στην αρσενική μας αρχή οι γυναίκες και γι' αυτό μπορεί να βλέπετε μέσα στις σχέσεις γυναίκες που είναι πιο αρσενικές και άντρες να είναι έτσι λίγο πιο αφανείς ήρωες μέσα εκεί και γυναίκες να έχουν το πάνω χέρι. Εκεί λοιπόν υπάρχει μία ανισορροπία, υπάρχει μία δυσαρμονία και χρειάζεται να επαναπροσδιοριστούν ουσιαστικά οι ρόλοι που έχει ο καθένας μέσα στη σχέση. Κάποιες φορές έρχονται γυναίκες σε συνεδρίες μου και μου λένε Ανδρεϊνά, δεν κάνει τίποτα, δεν παίρνει πρωτοβουλίες, δεν παίρνει αποφάσεις, πρέπει για όλα εγώ να πάρω αποφάσεις και να τον παρακινήσω να κάνουμε πράγματα ή ό,τι και αν κάνει είναι λάθος και δεν μπορεί να σκεφτεί αυτό να το κάνει μόνος του, πρέπει να του το πω εγώ. Εκεί λοιπόν όταν μια γυναίκα έρχεται με όλες αυτές τις πεποιθήσεις και όλες αυτές τις αισθήσεις ουσιαστικά, τι είναι αυτό που ακούω εγώ ως θεραπεύτρια? Ότι ως γυναίκα μέσα της ακυρώνει το αρσενικό. Άρα λοιπόν, όταν νιώθουμε μέσα σε σχέση ότι εμείς πρέπει να τα κάνουμε όλα, ότι ο άλλος δεν κάνει τίποτα από μόνος του, ότι εμείς πρέπει να κινήσουμε ουσιαστικά τα νήματα και να δημιουργήσουμε τις καταστάσεις για να γίνουν όλα αυτά που θέλουμε, αρχικά σημαίνει και ότι είμαστε ελεγκτικές ως γυναίκες, αλλά και επίσης ότι υποτιμούμε, ότι ακυρώνουμε το αρσενικό που έχουμε δίπλα μας. Και προσέξτε, αυτό δεν είναι τόσο απλό. Το εγώ μας, το τραύμα μας, εάν πίσω πάμε στο παρελθόν και θυμηθούμε και δούμε τι είναι αυτό που βιώναμε με τον πατέρα μας και μπορεί να είχαμε έναν πατέρα ο οποίος ήταν πάρα πολύ επιβλητικός, πάρα πολύ αυστηρός, πάρα πολύ σκληρός μαζί μας ή ήταν απόν και το εσωτερικό μας παιδί διατηρεί θυμό απέναντί του
Είναι πάρα πολύ πιθανό λοιπόν, καθώς μεγαλώνουμε, αυτός ο θυμός να μας οθήσει με τρόπους που δεν το συνειδητοποιούμε μέσα μας. Τροφή μας, ή ο γιος μας, ή οποιοδήποτε άλλο αρσενικό του περιβάλλοντος μας. Έτσι λοιπόν, είναι πολύ πιθανό μέσα στη σχέση μου να υποτιμώ τον σύντροφό μου, και ακριβώς επειδή εγώ τον υποτιμώ, να έχω υλοποιήσει τελικά, να έχω προσελκύσει ένα σύντροφο, ο οποίος θα με βοηθήσει να επιβεβαιώσω την εσωτερική υποτίμηση που διατηρώ για τους άντρες. Και εκεί φυσικά θα συντονιστώ με ένα σύντροφο, ο οποίος θα μου δείχνει ότι μόνος του δεν κάνει τίποτα, ότι για όλα πρέπει εγώ να τρέχω, για όλα πρέπει εγώ να τα σκέφτομαι. Και εκεί υπάρχουν γυναίκες που μέσα στις σχέσεις τελικά νιώθουν μόνες. Είμαι μόνη μου, δεν έχω αντίκρισμα, δεν έχω ακούμπισμα, δεν έχω το στήριγμά μου δίπλα μου, το σύντροφό μου, να νιώσω ότι μπορώ να στηριχτώ πάνω του και εγώ να πάρω μια ανάσα, να καθίσω, να απολαύσω, να χαλαρώσω. Αλλά όχι, πρέπει εγώ διαρκώς να είμαι στα κάγκελα, να τρέχω, να αγχώνομαι και να δρώ και να λειτουργώ εγώ για όλα και για όλους. Και εκεί έχουμε γυναίκες οι οποίες είναι εξαντλημένες, οι οποίες είναι θυμωμένες, οι οποίες είναι κουρασμένες, γυναίκες οι οποίες σωματοποιούν πολλά, αυτοάνωση, απαθήσεις, συμπτώματα, γιατί το σώμα αντίστοιχα μας δείχνει όλο αυτό που βιώνουμε μέσα μας. Όμως καθώς επιλέγουμε να κάνουμε δουλειά με τον εαυτό μας και αρχίζουμε να αναμοχλεύουμε και αρχίζουμε να εξερευνάμε τη σχέση μας με τον πατέρα μας και το τι κρύβει μέσα της αυτή, τότε αρχίζει και να αποκαλύπτεται όλη η αλήθεια για το πάνω σε τι βάσεις τελικά έχουμε δημιουργήσει τις συντροφικές μας σχέσεις και πάνω σε τι βάσεις προσελκύουμε τελικά και προσκαλούμε στη ζωή μας τους συντρόφους μας. Αντίστοιχα λοιπόν συμβαίνει και για τους άντρες. Αν για παράδειγμα έχουμε εδώ κάποιον άντρα που μας ακούει και αυτός ο άντρας μπορεί να έχει στη ζωή του μία γυναίκα η οποία μπορεί να είναι πάρα πολύ ελεγκτική, μπορεί να είναι πολύ επιβλητική, να τα θέλει όλα να γίνονται με το δικό της τρόπο ή να μην τον ακούει ή να μην τον εκτιμά και να νιώθει ότι μόνος εκείνος προσφέρει και δίνει στη σχέση, τότε εκεί μιλάμε για έναν άντρα που φέρνει θέματα, που φέρνει μπλοκαρίσματα με την θηλυκή του ενέργεια. Και την θηλυκή ενέργεια έρχεται και μας τη δείχνει καθώς πάμε προς τα πίσω η σχέση με τη μητέρα μας. Άρα λοιπόν χρειάζεται αυτός ο άντρας, αυτό το αρσενικό να πάει πίσω στο παρελθόν και να δει ποια είναι εκείνα τα ερεθίσματα, ποιες είναι εκείνες οι εικόνες, ποιες είναι εκείνες οι εμπειρίες, οι μνήμες που έχει από τη σχέση του με τη μητέρα του, ποιες είναι εκείνες οι μνήμες που έχει από τη μητέρα του σε σχέση με τον πατέρα του, πώς τους είδε δηλαδή ως ζευγάρι. Άρα λοιπόν εκεί αν έχουμε μια μητέρα από πίσω η οποία ήταν ελεγκτική, αυστηρή, επισκιαστική, μια γυναίκα η οποία ήταν πάντα από πάνω και έκανε εκείνη το κουμάντο, αντίστοιχα αυτός ο άντρας είναι πάρα πολύ πιθανό στο μέλλον να προσελκύσει γυναίκες με τα αντίστοιχα μοτίβα. Είναι πάρα πολύ πιθανόν, ακριβώς επειδή έχει νιώσει όλη αυτήν την αποπνικτικότητα και την ασφυξία από τη μητέρα, να προσελκύσει ακριβώς το αντίθετο μοτίβο γυναίκας. Τι σημαίνει αυτό? Ότι επειδή είδαμε δηλαδή ως άντρες μία μητέρα στο σπίτι μας που είναι πάρα πολύ έτσι ελεγκτική και να κάνει τα κουμάντο και εμείς όλο αυτό να νιώσαμε ότι μας πίεσε ή να μην το θέλαμε, να το αποθήσαμε, να το απορρίψαμε, είναι πάρα πολύ πιθανό λοιπόν στην ενήλικη ζωή μας να πάμε και να προσελκύσουμε γυναίκες οι οποίες θα είναι το άκρος αντίθετο από τη μητέρα μας. Δηλαδή τι? Αδύναμες, άβουλες, έτσι λίγο πιο ισοστρεφείς, έτσι λίγο πιο καλόβολες, που μπορείς να τις κάνεις ό,τι θέλεις, που εσύ ως άντρας μέσα στη σχέση έχεις το κουμάντο και τα ενία. Γιατί σου είναι πιο εύκολο με αυτόν τον τρόπο να είσαι στη δύναμή σου. Και εκεί μπορεί ως άντρας να παραπονιέσαι που έχεις μια γυναίκα η οποία δεν είναι στη δύναμή της, η οποία δεν νιώθει σίγουρη για τον εαυτό της. Όμως εκεί χρειάζεται να δεις τι είναι αυτό που εσύ δημιούργησες μέσα σου και ουσιαστικά πήρε μορφή έξω σου, πάνω σε ποιες πεποιθήσεις βάσισες στη σχέση σου. Γιατί τελικά ένας ή μία σύντροφος οι οποίοι δεν είναι στη δύναμή τους, δηλαδή δεν νιώθουν σίγουροι για τον εαυτό τους, δεν έχουν αυτοεκτίμηση, αυτοπεποίθηση κτλ., είναι τελικά σύντροφοι οι οποίοι με έναν τρόπο μας εξυπηρετεί πάρα πολύ να είναι έτσι. Γιατί τότε μπορούμε εμείς να έχουμε το κουμάντο στη σχέση. Και τι σημαίνει αυτό? Ότι εκεί μπορούμε να νιώθουμε την αξία μας, μπορούμε να νιώθουμε τη δύναμή μας και τελικά να έχουμε εμείς τον έλεγχο. Άρα τι σημαίνει αυτό? Ότι πάρα πολλές φορές όλα αυτά για τα οποία παραπονιόμαστε δεν είναι τίποτα περισσότερο από δικά μας δημιουργήματα που τελικά με τρόπους που δεν το συνειδητοποιούμε απλώς μας εξυπηρετούν. Έχουν δηλαδή αυτό το κρυφό όφελος που είχαμε πει και στο προηγούμενο επεισόδιο και φυσικά τα διατηρούμε, τα συντηρούμε και τα επαναλαμβάνουμε. Γι' αυτό έχουμε και βλέπουμε τους συντρόφους μας ουσιαστικά ενώ χωρίζουμε με κάποιον, τελικά είναι σαν να κλωνοποιείται στον επόμενο. Γιατί δεν έχουμε αλλάξει τις πεποιθήσεις μας, δεν έχουμε κάνει δουλειά με τον εαυτό μας και πολλές φορές βλέπουμε τα αρνητικά σε έναν σύντροφο και λέμε εντάξει δεν πάει, άλλο χωρίζω.
Πολύ ωραία. Πάμε και χωρίζουμε χωρίς να έχουμε δουλέψει τα καθρεφτίσματα. Τι είναι τα καθρεφτίσματα? Τα καθρεφτίσματα είναι όλα αυτά που ουσιαστικά έρχονται και γίνονται trigger μέσα μου και που μου τα πυροδοτεί αυτή η τριβή που έχω μέσα από τη σχέση μου με τον άλλον. Και τι κάνει αυτό που βλέπω εκεί πέρα? Ουσιαστικά με ενοχλεί, γιατί καθρεφτίζει ένα δικό μου αθεράπευτο κομμάτι. Ένα κομμάτι μου που αποζητά θεραπεία. Όταν λοιπόν κάτι που βλέπουμε στο σύντροφό μας ενοχλεί, μας κάνει έτσι λίγο, λες και μας στρίβει εκεί λίγο το μαχαίρι στην πληγή και κάτι γίνεται, είναι λες και ερεθίζει το μέσα μας ουσιαστικά αυτό το πράγμα, τότε και αυτό σημαίνει ότι κάτι έχουμε να δούμε εκεί. Ότι υπάρχει μία πληγή στην οποία δεν έχουμε ρίξει φως και απλώς είναι σαν με αυτή του τη συμπεριφορά αυτός ο άνθρωπος να έρχεται και να μας κάνει έτσι λίγο χρήτσι και να μας λέει πήγαινε δες το. Και το μαγικό με όλο αυτό είναι ότι όταν επιλέξουμε να πάμε και να δούμε το καθρέφτισμα, αλλάζει όλη η ροή της σχέσης. Και αυτό δεν σας το λέω απλά γιατί είναι λόγια του αέρα, είναι κάτι που πρώτα εγώ ίδια βίωσα, γιατί και εγώ είμαι παντρεμένη με έναν υπέροχο άνθρωπο και φυσικά μέσα στη σχέση μας έχουμε βιώσει και οι δύο, ο καθένας από τη δική του πλευρά, τα δικά του καθρεφτίσματα, γιατί ο καθένας μας είναι μια ξεχωριστή προσωπικότητα με τις δικές του εμπειρίες, με τα δικά του τραύματα και μέσα στα χρόνια έχουμε κληθεί και έχουμε επιλέξει να δουλέψουμε ο καθένας ξεχωριστά με τον εαυτό για να μπορέσουμε να απελευθερώσουμε και ουσιαστικά να μπορούμε να διατηρούμε το γάμο μας όσο γίνεται πάνω σε πιο υγιείς βάσεις. Δεν γίνεται λοιπόν να είμαστε μέσα σε σχέσεις, να έχουμε καθρεφτίσματα, να έχουμε τα trigger και να ρίχνουμε την ευθύνη στον άλλον απέναντι. Δεν μπορεί να λειτουργήσει έτσι. Είναι πάρα πολύ εύκολο βέβαια να το κάνουμε και σαφώς υπάρχει η ελευθερία και ο χώρος να λειτουργήσουμε έτσι μέσα στις σχέσεις μας. Όμως έτσι δεν πρόκειται να φέρουμε καμία θεραπεία και καμία αλλαγή. Στην ουσία, για να αποσαφηνίσουμε κιόλας κάτι το οποίο πολλές φορές έτσι είναι λίγο παρεξηγημένο. Όταν έχουμε κάποια καθρεφτίσματα με έναν άνθρωπο μέσα σε μία σχέση, δεν είναι απαραίτητο να πάμε στον άλλον και να απαιτήσουμε και να του πούμε πήγαινε να κάνεις δουλειά με τον εαυτό σου, πήγαινε κάνε θεραπεία, πήγαινε κάνε ψυχοθεραπεία, πήγαινε κάνε ενεργειακή θεραπεία για να το λύσεις. Γιατί εκείνη την ώρα είναι σαν να κάνουμε εμείς αυτό το σηκώνω τα χέρια ψηλά, νύπτω τα σχήρες μου, δεν ξέρω τίποτα. Εγώ είμαι αθώα, δεν φταίω εδώ πουθενά, δεν έχω δημιουργήσει τίποτα από αυτό που βιώνω. Εσύ είσαι αυτός που το δημιούργησες, άρα αυτομάτως τι κάνουμε? Παίρνουμε τη δύναμη της δημιουργίας που έχουμε εμείς και τη δίνουμε στον άλλον και του λέμε λύστο. Και είναι σαν να του ρίχνουμε την ευθύνη και τον κατηγορούμε, και είναι πολύ εύκολο να το κάνουμε, είναι αλήθεια. Όμως δεν πρόκειται έτσι να επιλυθεί κάτι. Γιατί στην ουσία εμείς εκεί έχουμε δηλώσει θύματα της κατάστασης και το θύμα είναι πάντα αδύναμο. Δεν μπορεί ποτέ να αλλάξει αυτό που βιώνει. Άρα τι χρειάζεται να κάνουμε εκεί? Αντί να πούμε στο σύντροφο πήγαινε και λύστο το θέμα σου, το πρόβλημά σου, το καθρέφτισμά σου ή αυτό που σε ενοχλεί, χρειάζεται εμείς οι ίδιοι να στρέψουμε το βλέμμα προς τα μέσα και να δούμε ποιο είναι εκείνο το δικό μου μερίδιο δημιουργίας. Είναι αυτό που λέμε λοιπόν η ατομική μου ευθύνη, η προσωπική μου ευθύνη. Και η ευθύνη δεν έχει την έννοια του φταίω και του να κατηγορήσουμε τον εαυτό μας, γιατί πολλές φορές όταν κάνουμε συνεδρίες ή στα live στο Instagram μου λέτε μα συγγνώμη, εγώ φταίω δηλαδή τώρα που δημιουργήθηκε αυτό, που έγινε αυτό? Δεν έχει να κάνει με το φταίω. Χρειάζεται αυτή η λέξη νομίζω να διαγραφεί από το λεξιλογιό μας. Έχει να κάνει με τη λέξη δημιουργώ. Γιατί είπαμε είμαστε δημιουργοί. Άρα λοιπόν, τι σημαίνει αυτό? Όταν εγώ μπω μέσα μου και δω πάνω σε τι βάσεις δημιούργησα αυτό που βιώνω έξω μου, δηλαδή ποιες είναι εκείνες οι πληροφορίες, οι πεποιθήσεις, οι ταυτίσεις, τα βιώματα, τα μπλοκαρίσματα, τα τραύματα που φέρνω μέσα μου από το παρελθόν και που αυτά δημιούργησαν να προσελκύσω αυτόν τον σύντροφο, αυτή τη συγκεκριμένη συμπεριφορά, τότε έχω και τη δύναμη ουσιαστικά να αλλάξω αυτό που βιώνω. Έτσι λοιπόν μπορώ να επιλέξω να πάω και να δουλέψω με αυτό που βιώνω μέσα στη σχέση και μαντέψτε τι γίνεται όταν επιλέξουμε να το δουλέψουμε. Αλλάζει η ροή. Τι σημαίνει αυτό λοιπόν? Είναι σαν για παράδειγμα με τον σύντροφο που έχουμε το καθρέφτισμα, που έχουμε αυτό το μπλοκάρισμα, τη δυσλειτουργία, να μας ενώνει ας πούμε μια αόρατη κλωστή, ένας αόρατος γλώρος και μας ενώνει με εκείνον, γιατί και εκείνος αντίστοιχα έχει κάτι δικό του εκεί πέρα να δει και γι' αυτό υπάρχει αυτή η δυσλειτουργία μεταξύ μας. Όταν λοιπόν εμείς ως δημιουργοί που έχουμε αναλάβει την ευθύνη της δημιουργίας μας πάμε και απελευθερώσουμε
το καθρέφτισμα και τον λόγο για τον οποίο συντονιστήκαμε με αυτή την κατάσταση είναι σαν να παίρνουμε ένα ωραίο ψαλιδάκι και να κόβουμε αυτόν τον λόρο που μας ένωνε, που μας είχε συντονίσει με τον συγκεκριμένο σύντροφο, με τη συγκεκριμένη συνθήκη ή οτιδήποτε αρνητικό μπορεί να βιώνουμε εκεί. Οπότε τι γίνεται εκεί? Η ροή της σχέσης αλλάζει. Μπορεί εμείς πια να μην επηρεαζόμαστε αρνητικά από αυτό που βιώναμε εκεί, μπορεί από αυτό που βιώναμε απλά να εξαφανιστεί, να απελευθερωθεί, να μην γίνει ποτέ ξανά. Μπορεί ξαφνικά ο σύντροφός μας να αλλάξει 360 μοίρες και να λέμε πώς έγινε αυτό. Και γνωρίζω ότι τώρα είναι πολύ πιθανό, καθώς με ακούτε, να λέτε εντάξει, αυτό δεν μπορεί να γίνει. Κι όμως μπορεί να γίνει. Το έχω βιώσει εγώ ίδια και στη σχέση μου με τον σύντροφό μου, γιατί όταν ξεκίνησα να κάνω ενεργειακή θεραπεία για εμένα, ο σύντροφός μου δεν έκανε για τον εαυτό του ακόμα. Και όμως θέματα που εγώ δούλευα μέσα στη σχέση μας και που εμένα ενοχλούσαν και που εμένα μου κάνανε trigger, χωρίς εκείνος να τα δουλέψει καθόλου, απλά άλλαξαν. Πήραν άλλη μορφή. Ήταν πραγματικά εντυπωσιακό το πώς λειτουργήσε. Και φυσικά το ίδιο συμβαίνει και μέσα από τις συνεδρίες ενεργειακής θεραπείας, όταν άνθρωποι έρχονται κοντά μου για να δουλέψουμε καθρεφτίσματα σχέσεων. Άρα λοιπόν είμαστε δημιουργοί και όταν επιλέγουμε εμείς να στρέψουμε το βλέμμα μέσα και να κάνουμε εμείς τη δουλειά χωρίς να κατηγορούμε και να απαιτούμε από τον άλλον, τότε μπορεί όλο αυτό να αλλάξει. Εννοείται ότι όταν μέσα σε ένα ζευγάρι και οι δύο επιλέγουν να κάνουν τη δουλειά, ακόμα καλύτερα, εκεί η σχέση θα αλλάξει και ίσως και πολύ πιο γρήγορα και ίσως να δουν και περισσότερες ακόμα αλλαγές οι δύο άνθρωποι. Όμως σε καμία περίπτωση δεν χρειάζεται να απαιτήσουμε από τον σύντροφό μας να κάνει τη δουλειά, αρκεί να την κάνουμε εμείς, γιατί είναι μια σχέση συνδημιουργίας και ουσιαστικά ο άνθρωπος που βλέπουμε εκεί απέναντι δεν είναι τίποτα περισσότερο από ένα μέρος του εαυτού μας. Άρα λοιπόν, αν εγώ είμαι με το Γιάννη και βλέπω στο Γιάννη μια συγκεκριμένη συμπεριφορά που δεν μου αρέσει και με ενοχλεί και μου πυροδοτεί τον θυμό, ας πούμε, εκεί στο Γιάννη δεν βλέπω το Γιάννη. Βλέπω ένα κομμάτι της Ανδρεΐνας που ακόμα δεν έχω θεραπεύσει, που ακόμα κρατάει μέσα του τον πόνο. Ο Γιάννης έχει απλώς εκείνο το ρόλο που ουσιαστικά θα ενσαρκώσει όλους εκείνους τους ρόλους και τις τακτικές και τις συμπεριφορές μέσα από τις οποίες εγώ θα μπορέσω να δω αυτό το καθρέφτισμα και φυσικά αν το επιλέξω να το λύσω και να το απελευθερώσω. Άρα λοιπόν αναλαμβάνουμε την ευθύνη μέσα στη σχέση για να δούμε πάνω σε τι βάσεις, πάνω σε τι κίνητρα, πάνω σε τι προθέσεις εκδηλώνουμε τον εαυτό μας μέσα στη σχέση μας. Έτσι λοιπόν η σύντροφή μας δεν είναι απλά ένα αποτέλεσμα τύχης, δεν είναι ότι απλά τον γνώρισα γιατί υπήρχε τυχαιότητα. Τους συντρόφους μας τους προσελκύουμε και όλους τους ανθρώπους με τους οποίους σχετιζόμαστε, γιατί τους γνωρίζουμε και από κάπου αλλού. Όλες οι ψυχές με τις οποίες σχετιζόμαστε είναι γνώριμες ψυχές. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε ξαναζήσει πολλές ζωές μαζί τους, ίσως όχι στους ίδιους ρόλους, αλλά σε διαφορετικούς ρόλους ή και σε ίδιους κάποιες φορές. Και ουσιαστικά ξαναβρισκόμαστε για να μπορέσει αυτό που δεν ολοκληρώθηκε ίσως στην προηγούμενη ενσάρκωση να συνεχιστεί και να εξισορροπηθεί εδώ πέρα και ο καθένας να προσφέρει στον άλλον τις δικές του ενθυμίσεις. Γιατί όλες οι σχέσεις μας βοηθούν, όπως είπα πριν, να εκδηλώσουμε τον εαυτό μας και πολλές φορές να ενθυμηθούμε το ποιοι πραγματικά είμαστε. Ένα καθρέφτισμα λοιπόν με έναν σύντροφο, εάν επιλέξουμε να κάνουμε τη δουλειά με τον εαυτό μας και να στρέψουμε το βλέμμα προς τα μέσα, μας βοηθά να θυμηθούμε ποιοι πραγματικά είμαστε. Άρα λοιπόν, αν βρισκόμαστε μέσα σε μια σχέση όπου νιώθουμε ότι ο σύντροφός μας μπορεί να μας απορρίπτει ή να είναι αδιάφορος, να μην είμαστε προτεραιότητά του, η ερώτηση που χρειάζεται να κάνουμε στον εαυτό μας είναι τι προϋποθέτει αυτό μέσα μου. Τι σημαίνει δηλαδή αυτό? Τι πρέπει να πιστεύω εγώ μέσα μου ως γυναίκα για τον εαυτό μου ή για τους άντρες για να έχω υλοποιήσει, για να έχω δημιουργήσει, να βιώνω ουσιαστικά αυτή την εμπειρία. Τι πρέπει να πιστεύω μέσα μου για τον εαυτό μου για να έχω υλοποιήσει ο σύντροφός μου να με απορρίπτει, να με ακυρώνει, να με υποτιμά, να μην ενδιαφέρεται. Αυτό προϋποθέτει λοιπόν ότι εγώ ως γυναίκα μέσα μου νιώθω ότι δεν είμαι αρκετή, ότι δεν είμαι σημαντική, ότι δεν αξίζω, ότι νιώθω λίγη, ανεπαρκής. Άρα λοιπόν ο σύντροφός μου όλο αυτό έρχεται ουσιαστικά και μου το δείχνει. Και ποιο ήταν εκείνο το πρώτο αρσενικό της ζωής μου που ένιωθα να μην είναι εκεί για μένα, που ένιωθα να διαφορεί, που ένιωθα να με απορρίπτει, να μην με εκτιμά. Και εκεί πίσω, αν πάμε στο παρελθόν, είναι πάρα πολύ πιθανό να νιώσουμε ότι αυτό το νιώθαμε, το λαμβάναμε από τον πατέρα μας. Άρα λοιπόν η σχέση μας με τον πατέρα, η σχέση που διατηρούμε μέσα μας με τον πατέρα μας,
μπορεί να πάρει μορφή και στις συντροφικές μας σχέσεις. Και εδώ είναι πολύ σημαντικό να αποσαφηνίσουμε και το εξής. Δεν έχει σημασία αν τώρα ως ενήλικες κατανοούμε τον πατέρα μας, κατανοούμε τη μητέρα μας και λέμε τους έχω συγχωρέσει. Όχι. Μέσα μας όλοι έχουμε ένα εσωτερικό παιδί, το οποίο διατηρεί μέσα του ακόμα το παράπονο. Το εσωτερικό παιδί είναι εκείνο το κομμάτι του εαυτού μας λοιπόν που κρατάει το τραύμα, που κρατάει τον πόνο. Και χρειάζεται με αυτό το εσωτερικό παιδί να συνδεθούμε, ώστε να του επιτρέψουμε να μιλήσει, να του κάνουμε χώρο να εκφραστεί για να μας πει τις δικές του αλήθειες. Γιατί καθώς μεγαλώνουμε, παίρνει τα ενία το νοητικό μας πολλές φορές. Και το νοητικό σημαίνει λογική, σημαίνει ότι εκλογικεύουμε τις καταστάσεις, γιατί φυσικά κατανοούμε ότι και οι γονείς μας ήταν άνθρωποι με τα δικά τους θέματα, με τα δικά τους τραύματα. Και ναι, μπορεί στην ενήλικη ζωή μας τώρα να έχουμε μια καλή σχέση μαζί τους, να υπάρχει αποδοχή, να υπάρχει κατανόηση. Όμως, όταν δεν έχουμε πάει πίσω σε εκείνο το εσωτερικό παιδί, να δούμε τι είναι αυτό που διατηρεί μέσα του ως πεποίθηση, ως σκέψη, ως συναίσθημα, τότε αυτό σημαίνει ότι αυτό το παιδί ακόμα υπάρχει και έρχεται ουσιαστικά και παίρνει μορφή όλο αυτό που βιώνει και στις συντροφικές μας σχέσεις μέχρι και σήμερα. Είναι λοιπόν πολύ σημαντικό να δούμε τη σχέση μας με τους γονείς μας ως παιδιά σαν μια ευκαιρία για να μπορέσουμε να γνωρίσουμε καλύτερα τον εαυτό μας. Γιατί οι γονείς μας είναι ουσιαστικά σαν τους επίγειους θεούς μας. Είναι εκείνοι οι πρώτοι άνθρωποι που ιδανικά θα έπρεπε να είναι εδώ για να μας προσφέρουν την αγάπη, τη σιγουριά, τη βεβαιότητα, την ασφάλεια, τη φροντίδα, την αποδοχή. Όταν όμως αυτό μπορεί να μην έχει συμβεί, είναι σαν να νιώθουμε ότι οι επίγειοι θεοί μας έχουν προδώσει, μας έχουν εγκαταλείψει, έχουν αδιαφορήσει, μας έχουν υποτιμήσει, μας έχουν αφήσει μόνους. Και όλο αυτό εκεί που νιώσαμε να λαμβάνουμε λοιπόν από τους επίγειους θεούς μας, τους γονείς μας, έρχεται και παίρνει μορφή τελικά και στην ενήλικη ζωή μας, μέσα στις σχέσεις μας με τους συντρόφους μας, μέσα στις σχέσεις μας τις επαγγελματικές, μέσα στις σχέσεις μας με τα παιδιά μας, ακόμα και στη σχέση μας με το σώμα μας. Άρα λοιπόν ας κάνουμε λίγο χώρο για να πάψουμε να βλέπουμε την κακή σχέση που μπορεί να έχουμε με τον γονιό μας ως ένα πρόβλημα. Και ας πάρουμε λοιπόν αυτό που υπάρχει εκεί, αυτήν τη δυσκολία που έχουμε στη σχέση μας μαζί τους, ας τις πάρουμε ως ένα τρόπο, ως μια ευκαιρία για να δούμε τι έχει αυτό να πει μέσα μας, για μας. Και καθώς ξεκινάμε να δουλεύουμε λοιπόν μέσα μας στη σχέση μας με τον πατέρα μας, επειδή ο πατέρας συμβολίζει τα θέματα της ασφάλειας, της σταθερότητας, της σιγουριάς, της βεβαιότητας, της δύναμης, της αποφασιστικότητας, και καθώς θεραπεύουμε τη σχέση με τον πατέρα μας, αρχίζουμε και νιώθουμε μέσα μας ως γυναίκες ή άντρες σταθεροί, σίγουροι, βέβαιοι, δυνατοί, τότε εννοείται πως μπορεί να γίνει και χώρος για να εκδηλωθεί μέσα μας και η υγιής θηλυκή ενέργεια. Γιατί η θηλυκή ενέργεια, για να μπορέσει να υπάρξει, να μπορέσει να εκδηλωθεί, χρειάζεται από κάτω της ένα σταθερό ασφαλές έδαφος. Είναι στην ουσία σαν η αρσενική ενέργεια να είναι η βάση, να είναι το έδαφος της σιγουριάς, της σταθερότητας, της ασφάλειας, πάνω στο οποίο ο σπόρος ουσιαστικά, καθώς τον ποτίζουμε, μπορεί να αρχίσει να ανθίζει. Το άνθισμα λοιπόν αυτό είναι η θηλυκή ενέργεια, αλλά χρειάζεται τη βάση, χρειάζεται τη γη, χρειάζεται τη ρίζα. Αυτή η γη, αυτή η ρίζα λοιπόν είναι η σχέση με την αρσενική μας ενέργεια. Άρα λοιπόν, εάν ως γυναίκες έχουμε έτσι δυσκολίες με την θηλυκότητά μας, με τη σεξουαλικότητά μας, με τις συντροφικές μας σχέσεις, χρειάζεται να πάμε και να πιάσουμε, ουσιαστικά να δουλέψουμε τη σχέση μας με την αρσενική αρχή, τη σχέση με τον πατέρα μας. Και αυτό πολλές φορές γνωρίζω ότι δεν είναι ευχάριστο, καθώς ακόμα και για εμένα την ίδια ήταν ένα θέμα σταθμός, έχει υπάρξει μέχρι και σήμερα, γιατί η σχέση μου με τον πατέρα μου ήταν πάντα δύσκολη και μου έφερε στην επιφάνεια πάρα πολλά θέματα που υπήρχαν μέσα μου σε σχέση με την αρσενική αρχή και που φυσικά μέσα στα χρόνια πήραν άπειρες μορφές, αρνητικές μορφές μέσα στις σχέσεις μου με τους συντρόφους που είχα. Οπότε λοιπόν, για να μην παίρνει ουσιαστικά αυτές τις μορφές μέσα στις συντροφικές μας σχέσεις, μέσα στη σχέση μας με το γιο μας, με τα παιδιά μας, με τους φίλους μας, με τον εαυτό μας, τι μπορούμε εμείς να κάνουμε λοιπόν που δουλεύουμε με την αυτογνωσία, με την αυτοβελτίωση, με όλα αυτά, να πάμε και να τα προλάβουμε. Και πώς μπορούμε να τα προλάβουμε? Όταν είμαστε καλοί παρατηρητές.
Άρα λοιπόν, όταν μέσα στη σχέση μας παρατηρούμε, βλέπουμε ότι αρνητικά μοτίβα επαναλαμβάνονται, όταν τσιμπάμε, βλέπουμε εκεί, το πιάνουμε, ότι υπάρχει αυτό το παρασιτάκι που σπέρνει τη διχόνοια μέσα στη σχέση και βιώνουμε αρνητικές εμπειρίες με τον σύντροφό μας, ό,τι και αν αφορά αυτό, ας μην τα αφήνουμε. Ας πηγαίνουμε να δούμε τι αφορά αυτό μέσα μας. Οπότε λοιπόν κάτι πολύ χρήσιμο που μπορείτε να κάνετε είναι να αρχίσετε να σημειώνετε στο δικό σας τετράδιο ποιες είναι οι εμπειρίες, τα συναισθήματα, οι σκέψεις που έχετε για το αρσενικό της ζωής σας. Μπορείτε να σημειώσετε για τον πατέρα σας ή για τον σύντροφό σας και αντίστοιχα οι άντρες μπορείτε να κάνετε τις ίδιες σημειώσεις για την μητέρα ή για τις γυναίκες γενικότερα. Επίσης έχουμε πάρα πολλές περιοριστικές πεποιθήσεις και πληροφορίες και από το συλλογικό ασυνείδητο. Το συλλογικό ασυνείδητο τι είναι? Είναι αυτά τα πιστεύω που διατηρεί ο λαός, που διατηρεί ο κόσμος γύρω μας γενικά και που όταν εμείς είμαστε έτσι ευάλωτοι ενεργειακά, όταν είμαστε ασυνείδητοι ακόμα, μπορεί όλες αυτές τις πληροφορίες ουσιαστικά να τις απορροφήσουμε, να τις ρουφήξουμε σαν σφουγγάρι και να τις κάνουμε δικές μας. Όπως για παράδειγμα, μία πληροφορία του συλλογικού ασυνειδήτου είναι ότι οι γυναίκες στην κουζίνα τους, για παράδειγμα, και ότι οι άντρες είναι εκείνοι οι χειραφετημένοι που έχουν τα ενία κτλ. Και ότι ο άντρας κάνει ό,τι θέλει. Αυτές είναι πληροφορίες λοιπόν που έρχονται μέσα από το συλλογικό ασυνείδητο και που εννοείται μέχρι και σήμερα υπάρχουν. Και κάπου εδώ να πούμε ότι τα τελευταία χρόνια βλέπουμε πάρα πολύ, επειδή υπάρχει ένα παρελθόν που είχαμε δει όλο αυτό το κομμάτι της πατριαρχίας και είχαμε δει το σκληροπυρηνικό αρσενικό, το επιβλητικό, το αυστηρό, το άκαμπτο που έκανε ό,τι ήθελε χωρίς να υπολογίζει τη θηλυκή ενέργεια, τη γυναίκα δηλαδή. Αρχίζει τώρα και γίνεται ουσιαστικά μια αλλαγή μέσα σε όλο αυτό και βλέπουμε πάρα πολύ τις γυναίκες λοιπόν να παίρνουν τα ενία, να παίρνουν τη δύναμή τους πίσω. Μέσα σε αυτή την αλλαγή βέβαια εγώ μπορώ να δω και μία ανισορροπία, αν μου επιτρέπετε να το θέσω έτσι, γιατί οι περισσότερες γυναίκες πάμε να πάρουμε τη δύναμη μας πίσω βασισμένες πάνω στο τραύμα μας, βασισμένες πάνω στο θυμό και την οργή για όλα όσα βιώσαμε εμείς ή οι προγονείς μας από το αρσενικό. Δεν έχουμε αναλάβει την ευθύνη μέσα μας, δεν έχουμε στρέψει δηλαδή το βλέμμα προς τα μέσα για να δούμε τι είναι αυτό που εμείς μέσα μας πιστεύαμε για τον εαυτό μας και προσελκύσαμε και συντονιστήκαμε με όλες αυτές τις εμπειρίες της υποτίμησης από το αρσενικό. Όταν αναλαμβάνω την ευθύνη, ο θυμός εξαφανίζεται, γιατί έχω δει τι έχω δημιουργήσει εγώ εκεί. Όταν λοιπόν κάποιος είναι θυμωμένος, σημαίνει ότι ακόμα δεν έχει στρέψει το βλέμμα μέσα του για να δει πάνω σε τι βάσεις δημιουργήθηκε όλο αυτό που βίωσε. Άρα λοιπόν αυτό που εγώ τουλάχιστον μπορώ να παρατηρήσω είναι ότι ως γυναίκες έχω την αίσθηση ότι πάμε να πάρουμε τη δύναμη μας πίσω από το αρσενικό με τόση σφοδρότητα που τελικά πάρα πολλές φορές πλέον καταλήγουμε να το υποτιμούμε και να το ακυρώνουμε. Και γι' αυτό βλέπουμε πάρα πολλές γυναίκες πλέον στην καθημερινότητά μας που είναι πάρα πολύ δυναμικές, έτσι, πολύ χειραφετημένες, πολύ σε όλο αυτό, στη δύναμή τους, που θέλουμε τη γυναίκα στη δύναμή της, αλλά θέλουμε να υπάρχει ισορροπία. Υπάρχει μια ανισορροπία αυτή τη στιγμή. Βλέπουμε πολλές γυναίκες μόνες τους επίσης. Εκεί βλέπουμε ότι υπάρχουν κάποια θέματα λοιπόν που χρειάζονται πιθανόν επίλυση. Εννοείται ότι το να είσαι σε μια σχέση δεν σημαίνει απαραίτητα υγεία, ούτε το να είσαι μόνος σου σημαίνει ότι υπάρχει ανισορροπία. Όμως σε γενικότερο πλαίσιο βλέπουμε ότι οι γυναίκες πάμε να πάρουμε τη δύναμη μας πίσω, υλοποιώντας άνδρες αδύναμους, άντρες που είναι από κάτω. Υπάρχει μια τάση που βλέπω γενικά ότι έχουμε γυναίκες έχουμε μια τάση να θελήσουμε τώρα να τους πατήσουμε κάτω με έναν τρόπο. Και αυτό παίρνει μορφή και στις σχέσεις. Γι' αυτό βλέπουμε πολλές σχέσεις αυτή τη στιγμή να έχουν δυσαρμονία και ανισορροπία, γιατί είμαστε εμείς οι ίδιες που διατηρούμε τόσο θυμό από το παρελθόν για όλα όσα έχουμε ζήσει, που τώρα για να πάρουμε τη δύναμη μας πίσω είναι κάπως σαν να θέλουμε να πάρουμε μια εκδίκηση ουσιαστικά από το αρσενικό. Όμως έτσι δεν πρόκειται να έρθει η ισορροπία, έτσι δεν πρόκειται να έρθει η ελευθερία, έτσι δεν πρόκειται να έρθει η ψυχική γαλήνη και η ηρεμία. Χρειάζεται λοιπόν ο καθένας ατομικά να κάνει τη δουλειά που χρειάζεται μέσα του για να μπορέσει όλο αυτό να το εξισορροπήσει. Και εκεί θα μπορούμε να προσελκύσουμε σχέσεις υγιείς, θα μπορούμε να προσελκύσουμε συντρόφους που μας βλέπουν, που μας κατανοούν, που είναι εδώ για εμάς. Αλλά αυτό προϋποθέτει εμείς πρώτα να μας δούμε, να μας εκτιμήσουμε, να αναγνωρίσουμε τη δύναμή μας, να αναγνωρίσουμε και να νιώσουμε την αξία μας. Γιατί ουσιαστικά είμαστε η ίδια η αξία. Απλώς εμείς ψάχνουμε να βρούμε αυτή την αξία και αυτή την αυτοεκτίμηση μέσα από τις σχέσεις μας. Είναι δηλαδή σαν να μπαίνουμε μέσα σε σχέση
άδειοι, κενοί και σαν να προσπαθούμε μέσα από τη σχέση να γεμίσουμε, να καλύψουμε τη συναισθηματική μας δεξαμενή που είναι άδεια μέσα από τον σύντροφό μας. Και εκεί τι κάνουμε, επειδή νιώθουμε ότι δεν έχουμε και ότι είμαστε ελλειπείς, ότι είμαστε μόνοι, ότι είμαστε καημένοι, ότι είμαστε λίγοι, ότι θέλουμε αγάπη, τότε αρχίζουμε και απαιτούμε από τη σχέση. Έχουμε προσδοκίες από τη σχέση. Και οι προσδοκίες συνήθως οδηγούν σε απογοήτευση. Άρα λοιπόν, εκεί μετά έρχεται ο θυμός. Γιατί αυτό που απαιτούσα εγώ ο σύντροφός μου να μου δώσει δεν μου το δίνει, άρα θυμώνω. Και ο θυμός μετά μας οδηγεί σε άλλα μονοπάτια. Άρα λοιπόν, για να κλείσουμε κάπου εδώ, οι σχέσεις δεν συμβαίνουν μέσα από τυχαιότητα. Οι σχέσεις είναι μια δική μας υλοποίηση. Οι σχέσεις είναι ουσιαστικά ένα αποτέλεσμα μιας κατάστασης που μέσα μας πρώτα έχουμε βιώσει. Είναι αποτέλεσμα μνημών, είναι αποτέλεσμα εμπειριών, είναι αποτέλεσμα σκέψεων, είναι αποτέλεσμα πεποιθήσεων, τραυμάτων που φέρνουμε από το παρελθόν. Και όσο περισσότερο δουλεύουμε με αυτά τα κομμάτια του εαυτού μας, τόσο πιο υγιή σχέση μπορούμε να δημιουργήσουμε με τον εαυτό μας πρώτα, να συνυπάρξουμε υγιώς με εμάς τους ίδιους και έτσι μπορούμε μετά να συνυπάρξουμε και αρμονικά και με ομορφιά και αγάπη και αποδοχή και με τους ανθρώπους που επιλέγουμε να έχουμε κοντά μας ως συντρόφους. Αν σου άρεσε λοιπόν αυτό το βίντεο, θυμήσου να πατήσεις like και να κάνεις subscribe στο κανάλι του All About Healing στο YouTube, καθώς και επίσης να μας ακολουθήσεις στο Spotify στο κανάλι του All About Healing ή ακόμα να με ακολουθήσεις και στα social media, στο Instagram, στο λογαριασμό του All About Healing και φυσικά να ευχαριστήσω το Prestigio Boutique για τα υπέροχα ρούχα που προσφέρει στο podcast μας και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο.